ελέησον ημάς Ιε Δαβίδ, ερθόντε δε εις την οικίαν προσήλθον αυτό η τυφλή, και λέγει αυτής ο Ιησούς, πιστεύετε ότι δύναμη του το ποιήσε? Λέγουσιν αυτό, ναι Κύριε. Τότε ύψατο των οφθαλμών αυτών λέγον, κατά την πίστην ημών γεννηθήτω ημί, και ανεώθησαν αυτόν οι οφθαλμοί, και ανεβριδίσαν το αυτής ο Ιησούς λέγον, οράτε, μη δέσμηνο σκέφτον. Οι δε εξερθόντες διεφήμισαν αυτόν εν όλη τη γη εκείνη, αυτόν δε εξερχομένων ειδού προσύνεκαν αυτό άνθρωπον κοφών, δαιμονιζομένων και εκπληθέντος του δαιμονίου, ελάλησαν ο κοφός και θαύμασαν οι όπλοι λέγοντες ότι ουδέποτε εφάνει ούτως εν το Ισραήλ. Οι δε Φαρισαίοι έλεγον, εν το άρχοντι των δαιμονίων εκβάλλει τα δαιμόνια, και περιέγινεν ο Ιησούς τας πόλης πάσας και τας χώρμας, δάσκων εν τες συναγωγές αυτών και κηρύσσον το Ευαγγέλιον της Βασιλείας και θεραπεύων πάσα